Καλώς ήρθες αγαπητή μαθήτρια και αγαπητέ μαθητή. Σε αυτό το βίντεο θα δούμε ένα μνημονικό κανόνα, ώστε η αναγωγή στο πρώτο τεταρτημόριο να γίνει λίγο πιο απλή. Θα δούμε τη διαδικασία του μνημονικού κανόνα μέσα από ένα παράδειγμα. Να απλοποιήσετε την παράσταση συνημήτωνο του 13π δεύτερα συν χ, επί συνεφαπτωμένη του 3π συν χ, επί ημίτονο του 4π μειον χ, προς εφαπτωμένη του 7π δεύτερα μειον χ, επί ημίτονο του 5π συν χ, επί συνημήτωνο του 3π δεύτερα συν χ. Αρχικά, για να απλοποιήσουμε τέτοιες παραστάσεις, πρέπει να απλοποιήσουμε κάθε τριγωνομετρικό αριθμό χωριστά και στη συνέχεια να βάλουμε τους απλοποιημένους τριγωνομετρικούς αριθμούς στο κλάσμα, απαλήφοντας τους όμοιους όρους. Η απλοποίηση του κάθε τριγωνομετρικού αριθμού σημαίνει αναγωγή στο πρώτο τεταρτημόριο. Σε αυτό το σημείο είναι που θα χρειαστούμε τον μνημονικό κανόνα. Πρώτα απ' όλα δημιουργούμε έναν τριγωνομετρικό κύκλο. Σε αυτό το σημείο που τέμνει ο τριγωνομετρικός κύκλος των χ τόνος χ, συναντάμε τις γωνίες 2π, 4π, 6π και ούτω καθεξής, δηλαδή συναντάμε τις γωνίες με τα ζυγά π. Σε αυτό το σημείο που τέμνει πάλι ο τριγωνομετρικός κύκλος των χ τόνος χ, συναντάμε τις γωνίες π, 3π, 5π, 7π και ούτω καθεξής, δηλαδή συναντάμε τα μονά π. Τώρα για τα σημεία που τέμνει ο τριγωνομετρικός κύκλος των ψ τόνος ψ, ξεκινάμε από πάνω με το π δεύτερα, πηγαίνοντας κάτω έχουμε το 3π δεύτερα, ανεβαίνοντας ξανά πάνω έχουμε το 5π δεύτερα, κατεβαίνοντας πάλι κάτω έχουμε το 7π δεύτερα και συνεχίζουμε με αυτό το μοτίβο. Δηλαδή μετά το 7π δεύτερα έχουμε 9π δεύτερα, 11π δεύτερα, 13π δεύτερα, 15π δεύτερα και ούτω καθεξής. Στην κάθε αλλαγή που κάνουμε αυξάνουμε τον αριθμητή μας ανά 2. Είναι βασικό στην τριγωνομετρία να θυμόμαστε το πώς τοποθετούνται οι διάφορες γωνίες επάνω στον τριγωνομετρικό κύκλο. Τώρα για την αναγωγή στο πρώτο τεταρτημόριο ενός τριγωνομετρικού αριθμού που έχει μια γωνία θ συν πλην χ, όπου θ είναι μια γνωστή γωνία, μας ενδιαφέρουν δύο πράγματα. Πρώτον, η γωνία θ σε ποιον άξονα βρίσκεται. Αν η γωνία θ βρίσκεται στον άξονα ψ τόνος ψ, τότε κάνουμε αλλαγή του τριγωνομετρικού αριθμού. Το ημίτονο θα γίνει συνημίτονο και αντίστροφα και η εφαπτωμένη θα γίνει συνεφαπτωμένη και αντίστροφα. Αν η γωνία θ βρίσκεται στον χ τόνος χ, δεν κάνουμε αλλαγή του τριγωνομετρικού αριθμού και παραμένει ο ίδιος. Δεύτερον, σε ποιο τεταρτημόριο βρίσκεται η γωνία θ συν πλην χ. Με βάση το τεταρτημόριο που βρίσκεται η γωνία, βλέπουμε αν στην αναγωγή θα βάλουμε θετικό ή αρνητικό πρόσημο. Σε αυτό θα μας βοηθήσει το OES. Για παράδειγμα, ας σκεφτούμε ότι έχουμε τον τριγωνομετρικό αριθμό ημίτονο του θ συν χ και η γωνία θ συν χ βρίσκεται στο τρίτο τεταρτημόριο. Γνωρίζουμε από το OES ότι στο τρίτο τεταρτημόριο τα ημίτονα είναι αρνητικά. Έτσι, όταν κάνουμε την αναγωγή, θα βάλουμε αρνητικό πρόσημο. Ας τα δούμε όμως όλα αυτά στην πράξη. Πάμε να απλοποιήσουμε την παράσταση που μας δόθηκε. Είπαμε θα πάρουμε κάθε έναν τριγωνομετρικό αριθμό του κλάσματος και θα τον απλοποιήσουμε. Έχουμε λοιπόν το συνημήτωνο του 13π δεύτερα συν χ. Το πρώτο πράγμα που μας ενδιαφέρει είναι η γωνία 13π δεύτερα σε ποιον άξονα βρίσκεται. Το 13π δεύτερα βρίσκεται στον ψ τόνος ψ, οπότε το συνημήτωνο θα αλλάξει σε ημίτονο μετά την αναγωγή. Έπειτα μας ενδιαφέρει η γωνία 13π δεύτερα συν χ σε ποιο τεταρτημόριο βρίσκεται. Μπορείτε να φαντάζετε τη γωνία χ ότι είναι κάποια μικρή γωνία. Έτσι, επειδή το 13π δεύτερα βρίσκεται σε αυτό το σημείο, συν τη γωνία χ θα μεταφερθούμε στο δεύτερο τεταρτημόριο, όπου εκεί γνωρίζουμε πως τα συνημήτωνα, σύμφωνα με το OES, είναι αρνητικά. Συνεπώς, μετά την αναγωγή θα βάλουμε ένα αρνητικό πρόσημο. Οπότε το συνημήτωνο 13π δεύτερα συν χ αλλάζει σε μείον ημίτονο χ. Πάμε τώρα στον δεύτερο τριγωνομετρικό αριθμό που είναι η συνεφαπτωμένη του 3π συν χ. Η γωνία 3π βρίσκεται στον χ τόνος χ, οπότε δεν θα γίνει αλλαγή του τριγωνομετρικού αριθμού, άρα θα κρατήσουμε πάλι τη συνεφαπτωμένη. Τώρα το 3π βρίσκεται σε αυτό το σημείο, συν τη γωνία χ μεταφερόμαστε στο τρίτο τεταρτημόριο, όπου εκεί γνωρίζουμε πως οι συνεφαπτωμένες είναι θετικές, οπότε στην αναγωγή θα κρατήσουμε θετικό πρόσημο. Έτσι η συνεφαπτωμένη του 3π συν χ γίνεται συνεφαπτωμένη χ. Έπειτα έχουμε το ημίτονο του 4π μείον χ. Η γωνία 4π βρίσκεται στον χ τόνος χ, οπότε δεν θα κάνουμε αλλαγή του τριγωνομετρικού αριθμού. Τώρα η γωνία 4π βρίσκεται σε αυτό το σημείο και μείον τη γωνία χ μεταφερόμαστε στο τέταρτο τεταρτημόριο, όπου εκεί γνωρίζουμε πως τα ημίτονα είναι αρνητικά. Οπότε στην αναγωγή θα βάλουμε ένα αρνητικό πρόσημο. Έτσι έχουμε ότι το ημίτονο του 4π μείον χ μετατρέπεται σε μείον ημίτονο χ. Έπειτα έχουμε την εφαπτωμένη του 7π δεύτερα μείον χ. Η γωνία 7π δεύτερα βρίσκεται στον ψ τόνος ψ, οπότε θα κάνουμε αλλαγή του τριγωνομετρικού αριθμού.
Δηλαδή η εφαπτωμένη θα γίνει συνεφαπτωμένη. Επίσης η γωνία 7π2 βρίσκεται σε αυτό το σημείο και μείον τη γωνία χ μεταφερόμαστε στο τρίτο τεταρτημόριο, όπου εκεί γνωρίζουμε πως οι εφαπτωμένες είναι θετικές. Οπότε στην αναγωγή θα κρατήσουμε θετικό πρόσημο. Έτσι η εφαπτωμένη του 7π2 χ μετατρέπεται σε συνεφαπτωμένη του χ. Έπειτα έχουμε το ημίτονο του 5π συν χ. Η γωνία 5π βρίσκεται στο χ-τονος χ, οπότε δεν θα κάνουμε αλλαγή του τριγωνομετρικού αριθμού, άρα θα κρατήσουμε το ημίτονο. Και το 5π βρίσκεται σε αυτό το σημείο, συν τη γωνία χ μεταφερόμαστε στο τρίτο τεταρτημόριο, όπου εκεί τα ημίτονα γνωρίζουμε πως είναι αρνητικά, άρα στην αναγωγή θα βάλουμε ένα αρνητικό πρόσημο. Οπότε το ημίτονο του 5π συν χ θα γίνει μείον ημίτονο χ. Τέλος έχουμε το συνημίτονο του 3π2 συν χ. Η γωνία 3π2 βρίσκεται στον ψητόνος ψ, οπότε θα κάνουμε αλλαγή τριγωνομετρικού αριθμού, δηλαδή το συνημίτονο θα γίνει ημίτονο. Επίσης έχουμε πως το 3π2 βρίσκεται σε αυτό το σημείο, συν τη γωνία χ μεταφερόμαστε στο τέταρτο τεταρτημόριο. Εκεί γνωρίζουμε πως τα συνημίτονα είναι θετικά, οπότε στην αναγωγή θα κρατήσουμε θετικό πρόσημο. Έτσι το συνημίτονο του 3π2 συν χ γίνεται ημίτονο χ. Τώρα θα κάνουμε αντικατάσταση της απλοποιημένης μορφές των τριγωνομετρικών αριθμών στο κλάσμα. Έτσι έχουμε πως το συνημίτονο του 13π2 συν χ έγινε μείον ημίτονο χ, η συνεφαπτωμένη του 3π συν χ έγινε συνεφαπτωμένη χ, το ημίτονο του 4π μείον χ έγινε μείον ημίτονο χ, η εφαπτωμένη του 7π2 μείον χ έγινε συνεφαπτωμένη χ, το ημίτονο του 5π συν χ έγινε μείον ημίτονο χ και το συνημίτονο του 3π2 συν χ έγινε ημίτονο χ. Τώρα σβήνοντας τους όμοιους όρους έχουμε πως το αποτέλεσμα κάνει μείον 1. Κάποτε το βίντεο έφτασε στο τέλος του. Δες όσες φορές χρειαστεί το βίντεο για να κατανοήσεις πλήρως τη διαδικασία, γιατί θα σε βοηθήσει στη συνέχεια. Μέχρι το επόμενο, καλή συνέχεια στο διάβασμά σου.